Ήδη αμήνε. Καλά, ιδέες. Που ιδέες έχεις πολλές. Από ιδέες έχω εγώ πολλές. Ακούς, μάνα, τι μου λέγει. Δεν άκουσα. Από ιδέες έχω πολλές. Τι ιδέες? Ό,τι κάθε από αυτά. Είχε... Τι άλλη φωτογραφία που έβγαλα τώρα, πού να πάω, να μην χάσει να είχε πάει αλλού, να μην μπορώ να έχει. Εσύ θα κάθεσαι δίπλα στο αυτοκίνητο, θα βγες γιατί δεν ξέρεις τον καπού. Γι' αυτό, επειδή δεν το ξέρω. Εγώ ξέρω, η Μαρία δεν ξέρει, αλλά λίγο προσανατολίζομαι. λίγος. Εντάξει, ίσια είναι, δεν θα πάω. Εγώ ξέρω, όπου να πάω έργη τα ξέρω όλα του καπού. Εσύ γύριζες, μέχρι τα 20 γύριζες όλα. Και πιο πέρα βγάζεις, μου αρέσει το δικό μας από πάνω. Εγώ δεν ξέρω που είναι το δικό μας, μια φορά πήγα. Και μόλις πήγα έψαξα κάτω. Δεν το βρίσκω από αυτό πίσω, Μυριάννη. Και μόλις με έφτασαν, να για φαΐδα παγιάτε. έπεσα κάτω, του λέει η πατέρας μου στο επόμενο το σέτο, όταν πέσεις θα βρεθείς στον ποταμό, γιατί είναι έτσι να. Τώρα θέλει ακαδούλες. Μέχρι την πρωτοχρονιά μπορεί να έχει, ύστερα πια δεν είναι. Μια φορά πήγαμε τα φώτα, είμαι σκύβραμε πολύ, αλλά είδανε πάπου στο νοσοκομείο, το θυμάσαι? Δεν ξέρω, εγώ ξέρω ότι έχω φαγούρα. Το πού πάμε? Εδώ. Εδώ από εδώ. Ναι. Εδώ να πάνω μαρέ που πήγαμε και βγάζουμε τους γλυτζελίτρες. Άμα σπονούσαμε εργάτε, ρε Βασίλη, πάμε. Πήγαμε στον κιλό Καλατέρ, ερχόμασταν όποιοι ερχόμασταν, το γεμόζαμε μέχρι πάνω. Παίρνε, έλεγα του Βασόν, πάμε πάλι, θα είναι έτσι. Όμως να μου λέγει, δεν λεγόταν έτσι, πάμε. Ερχόμασταν, γεμόζαμε πάλι το καλάτι. Εδώ και στο φανό. Ήταν τα μέρη μας, 2 μέρη. Τώρα με τα ποδάκια. Το Γιαμάχα, όλα τα γυρίζαμε το Γιαμάχα. Με το Βάσο γυρίσαμε. Στο Σάντι και το μηχανάκι. Με το Γιαμάχα παντού γυρίζαμε. Ποιος οδηγούσε το μηχανάκι? Βάσο. Εκεί πώς καθόταν πάνω στο μηχανάκι? Μάνα μου. Εσύ με τι πήγαινες? Εγώ πήγαινα. Με το Βάσο άμα θέλω πήγαινα χόρτα. Αλλά πολύ ωραία σπάνια. Με το Βασέρ γυρίζαμε παντού. Τι? Ζες, πού την είπες Ζες? Ναι, Ζες, όχι Ζες. Όλα τα κατατόπια τα άξιζα και σ' άδικος απάνω βγάλω. Και από εκεί εδώ όμως πού πηγαίνει? Κάπου Πήγαμε. Βγαίνει 2 δρομές, έναν επάνω και έναν εκεί ψαμάτζι που φεύγει απάνω. Αυτός πηγαίνει και βγαίνει στο... Πού να σου πω βγαίνει? Βγαίνει... Πού να σου πω? Σουβνό. Βγαίνει. Τουρλωτής αυτού βγαίνει. Τουρλωτή, Βγαίνει εκεί μέσα, κάτι σπίριγε βγαίνει. Το σπίριγε και αυτός ο δρόμος. Εσείς εδώ θέλετε... 4x4. Κάνει Νικολάου σπίτι, εκεί βγαίνει. Βγαίνει από τη Λαγκάδα, γυρίζει και βγαίνει εκεί, σπίριγε. Εγώ πάω κάτω, έτσι. Ναι, από εδώ πήγαμε στο αυτό, στον Άγιο Ραφαήλ. Πού, με τα πόδια? Ναι. Που πειράσαμε τα Θημιανά. Θημιανά θα λένε εσύ Βεστιανά. Ήταν σε Βεστιανά.
Εκεί πήγαμε, δεν θυμάμαι. Με τα πόδια που πήγαμε, Ναι. ήσταν κι εσύ. Ναι. Ναι. Πήγαμε με ένα γιάθε εκεί. Για να εμφόρα θυμάμαι το ανεβαίναμε. Ναι. Και πάω αριστερά. Ναι, όλο αριστερά πας τώρα. Δεν ξέρω. Από εκεί που πάω. Είπαμε. Στον Άγιο Θεράποντα, στον Αφάλη να πηγαίνεις. Ποιος? Και μπάγεις. Τώρα Ένας παλαβό. Τώρα. Από εδώ είπαμε. Μπορείς να προσανατολιστείς. δεν μπορεί να πάει γενικά. Εμείς διερχόμαστε με τα κουδάρια. Σας πήρα μια φορά που χιόνιζε με το Χριστέλη μαζί. Πήγαμε εδώ να στούτονα με στη νιάνια. Είχα το Χριστέλη η γιατρική μου κορό και εγώ η σένα. Ήρθαμε να κάνουμε πόρτα να βοηθήσουμε και τους παππούς. Εγώ θυμάμαι μόνη μέσα στον πίγαδο. Μόνη μέσα στον πίγαδο θυμάμαι. Το θυμάσαι? Του πίγαδο μόνη θυμάμαι ότι παγαίναμε. Λέγει παππουσάδι, σας βάζα παρτιδάδερο και σε δυο μέσα από πίσω και πήγαμε στο χωριό. Μου και άπρες και βροχή. Άρα πέσα να από πίσω μου περάσει. Σας αφήνω και παγαίνω στη Νίκη του Καλπακέλ, το Τιπούνταν. Ποιος είναι τώρα? Πώς είναι γι' αυτό, σε παγωνώσει όλοι. Για μπάγεις είναι. Σαν βρήκε ήταν και ένα σπίτι, ρε Μαρία. Αυτό σου είπα που θα μπούμε μέσα. Κοινό του σπίτι, θα δούμε. Πιτσούλη, αυτή η Μερσίνη σε έστειλε πάλι χαιρετίσματα. Σε έστειλε χαιρετίσματα. Ποιος? Έρχεται κάθε μήνα της γιάτας της κάνει ένα στο μάτι. Η Ευαγγελία. Όχι, λέει. Η Μερσίνη. Να δείτε το σπίτι. Χριστίνα η αυτή. Χριστίνα. Χριστίνα σε πια. Η Ακίτα στην Κρυσά. Ήρθε κι άλλα μισή κυρία. Είδα αυτά τώρα για τα τούτη. Ναι, μα μας είπα μέσα στο σπίτι. Πάνε καλά τα παγότη πάνε μέσα στο σπίτι. Έπαγε μέσα στο σπίτι. Καλά να το στους δρόμους. Να το στους δρόμους. Παγαίνει στον Χριστό, με είναι στη θυσία. Ναι. Εμένα δεν γελάει που είμαι μέσα στο καπό, είναι κρυμμένη. Μεργέν. Τόσο και ψαγείς εδώ. Δε Μαρία που είναι το σπίτι, έχει ένα ωραίο σπίτι. Πιτσούλη νομίζω να παιδιά μέσα. Πιτσούλη εδώ πέρα έχει κάνει αυτός. Σμυρσίγης η γιος. Λοιπόν, πάμε. Τώρα δε, βασίζονται οι ομάδες.
παππούσι. Παππούσι του Αλανέλης. Τι ήταν? Στο χορτικό, απόγεινε, στο κόμμα. Λέω μαμά, τον Παραθυρά γνώρισα λίγο και τη θείας. Αναμαλία. Τι είπε? Το φίδ. Πού το φίδ? Δεν τα γίνει καλά, Λέω έντουξε, δεν μίληξα παραπάνω. Δεν ήξερα λέγω ότι έχεις θεία. Λέει 5 αδερφές ήταν και ένας αδερφός, τι είπε? Μη είπε. Είχε ένα αδερφό. Μια φτέρπη μη είπε. Μια φτέρπη. Τώρα ζει λέγει φτέρπη μη είπε ζει. Η φτέρπη, η Αμαλία. Αυτή. Η Χρυσουμάλ. Η πιο καλή λέγει Απούλης. Ναι. Ήταν η Ιωάννα. Αυτή δεν ξέρω. Πού είναι αυτή?